Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους διοργανωτές για αυτή την χαρά και τη τιμή που μας έχουν κάνει. Έχω την εντύπωση ότι είναι σημαντικό όταν μιλάμε για το προϋπολογισμό να υπάρχει μια ενότητα που αφορά στη φορολογία, καθώς η φορολογία αποτελεί το στυλοβάτι της εκτέλεσης του προϋπολογισμού. Χωρίς αυτήν προϋπολογισμό, απολογισμό και γενικότερα κρατική δομή και οργάνωση δεν θα είχαμε. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε εμείς του φορολογικού να κάνουμε μια ανοιχτή συζήτηση για τα διάφορα στοιχεία και σημεία που μας ενδιαφέρουν στο προϋπολογισμό. Καλησπερίζω λοιπόν τους ειδικότερους των ειδικών για να την κάνω τη συζήτηση αυτή. Μέρη Ψήλα, Γενική Γραμματέας Φορολογικής Πολιτικής του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας. Τους παρουσιάζουμε την σειρά που θα συμμετέχουν στη συζήτηση. Βασίλης Βίζας, ο επικεφαλής φορολογίας στη PwC. Γεωργία Σταματέλου, τέρος υπεύθυνη για το φορολογικό στην EY. Έφη Αδαμίδου, υπεύθυνη του φορολογικού εταίρους επικεφαλής στη KPMG. Και τέλος, αλλά όχι λιγότερο σημαντικός, ο φίλος Στάθης Μπακάλης, που είναι υπεύθυνος αντίστοιχα της φορολογίας στην Deloitte. Για να δούμε τι μπορούμε να πούμε για τη φορολογία σε αυτό το πολύ περιορισμένο χρονικό στιγμίο που έχουμε, καθώς έχουμε και καθυστερήσει. Νομίζω ότι τη συζήτηση τη κάνουμε σε μια καλή για τη χώρα στιγμή, παρά τους όποιους ενδιασμούς και τις όποιες ανησυχίες μπορούμε να έχουμε. Όλοι ξέρουμε την επενδυτική βαθμίδα, βλέπουμε στο προϋπολογισμό μια αισιόδοξη πρόβλεψη για αύξηση του προϊόντος μέσα στο 24 περίπου 2,9. Το 2,9 είναι το ίδιο με την πρόβλεψη του μέσου όρου της παγκόσμιας ανάπτυξης του ΑΕΠ, με την Κίνα να κινείται στην πρόβλεψη στο 4,2 και την Ευρωπαϊκή Ένωση στο 1,2. Άρα νομίζω ότι συζητάμε για μια πρόβλεψη αρκετά σημαντική, ακόμα και αν, όπως μας είπαν, ότι το ΚΕΠΕ προϋπολογίζει 2,2. Ο πληθωρισμός κινείται γύρω στο 4% αποκλιμακούμενος και η ανεργία κινείται γύρω στο 10%, με τη χαρά να το δούμε κάτω από 10%, παρά το γεγονός ότι τα στοιχεία των τελευταίων 1-2 μηνών δεν μας δώσανε το μονοψήφιο νούμερο. Παρά λοιπόν το αρνητικό ισοζύγιο των εξωτερικών συναλλαγών και το δημογραφικό που αποτελούν τα δύο ζητήματα που ακόμα η χώρα δεν έχει θετικό πρόσημο, η Ελλάδα δείχνει να ανακτά δυνάμεις και να προσπαθεί να διεκδικήσει χώρο στο ανταγωνιστικό πεδίο της διεθνούς οικονομίας. Έχουμε όπλα γι' αυτό πλέον, έχουμε το νομοθετικό πλαίσιο για τις μεγάλες στρατηγικές επενδύσεις, έχουμε ένα αρκετά πλούσιο νομικό πλαίσιο για το τεχνολογικό μετασχηματισμό και την ψηφιακή οικονομία σε επιμέρους κρίσιμους τομείς της οικονομίας, όπως είναι και τα logistics και ο τουρισμός. Έχουμε την ενίσχυση της πρωτογενούς επιχειρηματικότητας στον αγροτικό τομέα με την παροχή κινήτρων. Έχουμε την προσυπογραφή της χώρας και τη δέσμευσή της στο πρωτόκολλο του Κιώτο για τη βιώσιμη ανάπτυξη και στις δράσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχουμε την Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα που προαναγγέλει 2,5 δις στην αγορά από την ενεργοποίηση του Ταμείου Επιχειρηματικότητας. Έχουμε την προγραμματισμένη ήδη νομοθέτηση της ενσωμάτωσης του Pillar 2 που θα δώσει την πολύ μεγάλη ανάσα και την εναρμόνιση στους συντελεστές της επιχειρηματικότητας. Έχουμε υποεξέλιξη και το περιμένουμε εντός των επόμενων ημερών το νομοσχέδιο για την ομογενοποίηση των φορολογικών κινήτρων στους μετασχηματισμούς. Άρα έχουμε όπλα που μπορούν να βοηθήσουν σε αυτή τη συζήτηση για τη συμβολή της φορολογίας στη νέα ελληνική πραγματικότητα. Αυτή την προσδοκία ανάπτυξης τη βλέπουμε εξάλλου και στην αποτύπωση των αριθμών στα προϋπολογιστέντα σχετικά μεγέθη. Βλέπουμε τους φόρους να προϋπολογίζονται αυξημένοι κατά 2 δις, όχι γιατί επιβάλλονται νέοι φόροι, δηλαδή δεν έχουμε νέα
φορολογική υπερβάρυνση, αλλά τους περιμένουμε από την ανάπτυξη. Στις μεταβιβάσεις έχουμε μία αύξηση περίπου 1,7 δις που στην πραγματικότητα τις περιμένουμε από το Ταμείο Ανάκαμψης, και έχουμε και μία αύξηση προϋπολογισμού των προβλέψεων στις πωλήσεις αγαθών και υπηρεσιών από το κράτος, συν 4 δις κυρίως από τις παραχωρήσεις της Εγνατίας και της Αττικής Οδού. Στο πλαίσιο αυτό, η φορολογία είναι ένα ισχυρό εργαλείο άσκησης πολιτικής. Πέρα δηλαδή από το παραδοσιακό της ρόλο να εισπράττει δημόσια έσοδα και να ανακατανείμει πλούτο, η φορολογία μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως εργαλείο για να πετύχουμε κρατικούς πολιτικούς στόχους, όπως είναι στη συγκεκριμένη τετραετία, στη συγκεκριμένη περίοδο, η οικονομική μεγένθηση, η προτεραιοποίηση δηλαδή ενός οικονομικού μοντέλου που επιχειρούμε να αναδιαρθρώσουμε. Κατά το προϋπολογισμένο μείγμα, η φορολογία, η άμεση φορολογία, η φορολογία εισοδήματος δηλαδή, αντιστοιχεί περίπου σε 20 δις, με τα 2 περίπου τρίτα από αυτό να προϋπολογίζονται ότι θα καλυφθούν από τα φυσικά πρόσωπα, και η φορολογία από υπηρεσίες και αγαθά προϋπολογίζεται περίπου σε 31,5 δις, με τα 2 τρίτα από αυτά να προϋπολογίζεται ότι θα εισπραχθεί από τον ΦΠΑ. Για να κλείσω τις παρατηρήσεις αυτές και να δώσω το λόγο για να ξεκινήσουμε τη συζήτηση, είναι σαφές ότι στην προηγούμενη τετραετία κινηθήκαμε σε επίπεδο ελάφρυνσης της φορολογίας, γιατί ήταν αναγκαία μετά τα πολύ βαριά οικονομικά βάρη για να αντιμετωπιστεί η κρίση και να μην πτωχεύσει η χώρα. Χρειαζόμασταν ελάφρυνση η οποία στόχευσε στην ανάπτυξη της επιχειρηματικής δραστηριότητας. Έχουμε έναν από τους ελκυστικότερους φορολογικούς συντελεστές στη διανομή μερισμάτων. Είμαστε από τις πλέον ελκυστικές χώρες στην ευρωπαϊκή οικονομία, αλλά και στην ευρύτερη οικονομία, 5%. Έχουμε μια συμπαθητική πλέον φορολογική βάση, ένα συμπαθητικό φορολογικό συντελεστή στην επιχειρηματικότητα. Επομένως, ό,τι ελάφρυνση μπορούσε να δώσει η πολιτική επιλογή στη φορολογία την έχει ήδη δώσει. Η νέα προσπάθεια αφορά στο περιορισμό της φοροδιαφυγής. Γιατί πλέον δεν υπάρχει καμία εντός εισαγωγικών αιτιολογία φοροδιαφυγής στην επιχειρηματική δραστηριότητα. Έτσι λοιπόν, νομίζω ότι η επόμενη μέρα, η μέρα που τώρα διανύουμε, μας βρίσκει στην εθνική προσπάθεια να περιοριστεί η φοροδιαφυγή. Ήδη ο πρόσφατος νόμος, ο 5073 του 23, επιχειρεί αυτή την ισορροπία, επιχειρεί τέτοιου είδους παρεμβάσεις, προσπαθώντας να συλλάβει κυρίως τη μικροφοροδιαφυγή, με την οποία μέχρι τώρα δεν έχει ασχοληθεί συστηματικά σχεδόν κανείς. Τι έγινε με τον καινούριο νόμο και αποτυπώνονται τα μεγέθη του στο κρατικό προϋπολογισμό? Έχουμε επανένταξη ενός συστήματος τεκμαρτού προσδιορισμού φορολογητέου εισοδήματος στους αυτοαπασχολούμενους, που είναι και μια από τις πληγές που καταγράφουμε. Έχουμε ταυτόχρονα μία προσπάθεια να παρακολουθήσουμε σε επιχειρηματικές συναλλαγές στο κρίσιμο χρόνο που αυτές πραγματοποιούνται. Έχουμε την προσπάθεια να ρυθμίσουμε τις αγορές της βραχυχρόνιας μίσθωσης, οι οποίες φαίνεται ότι είχαν άναρχα εκφύγει από τη φορολογική παρακολούθηση. Έχουμε ακόμη την προσπάθεια περιορισμού των μετρητών, έτσι ώστε να αποτυπώνονται μέσα από τραπεζικό σύστημα και να μην υπάρχουν εντός εισαγωγικών μαύρα χρήματα τα οποία κυκλοφορούν και στην μεταβίβαση ακινήτων, δηλαδή είναι άκυρο το συμβόλαιο που αναγράφει πλέον μετρητά. Και τέλος έχουμε μία σειρά από μέτρα τα οποία μας δίνουν διαφάνεια, καλύτερη διαφάνεια σε ελεγκτικές επαληθεύσεις, δηλαδή στη διαδυνέργεια των φορολογικών ελέγχων. Αυτά τα μέτρα που επιχειρεί ο 5023 σε συνδυασμό με τη νέα μέρα του Pillar 2 και της προσπάθειας να ομογενοποιήσουμε τα κίνητρα, είναι αυτά που θα συζητήσουμε νομίζω ξεκινώντας δίνοντας το λόγο στον πλέον αρμόδιο, διότι έχει ένα μεγάλο μέρος ευθύνης στις προτάσεις νομοθέτησης, στη Μέρη Ψήλα. Μέρη, ο λόγος δικός σου. Γεια σας και από μένα. Να ευχαριστήσω την κυρία Σαβαΐδου για την πρόσκληση. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα οργάνωση και κυρίως το γεγονός ότι μπήκε και ένα φορολογικό πάνελ το βρίσκω πάρα πολύ θετική ενέργεια, διότι στην πραγματικότητα
ένα από τα μεγαλύτερα κομμάτια των εσόδων είναι οι φόροι και επομένως μόνο έτσι μπορεί να ασκηθεί ένας σωστός προϋπολογισμός. Άρα εδώ είμαστε, να μιλήσουμε λίγο για τη μεγάλη εικόνα, όπως την περιέγραψε και η κυρία Μάλιου, και να σας πω για λίγο περισσότερο τους δύο πυλώνες για τους οποίους πρόκειται να τρέξει η κυβέρνηση μέσα στο 2024, που δηλαδή θα εστιάσει η φορολογική της πολιτική και ποιες ενέργειες έχουν ήδη γίνει, οπότε είμαι ανοιχτή σε ερωτήσεις να τις σχολιάσουμε, και ποιες πρόκειται να γίνουν μέσα στους επόμενους μήνες. Εδώ θέλω να πω ότι έχουμε και πολύ ενδιαφέρουσες πρωτοβουλίες από την Ευρωπαϊκή Ένωση, οι οποίες στοχεύουν στην αύξηση των εσόδων, αλλά και στην ρύθμιση κάποιων θεμάτων τα οποία δημιουργούν ένα πιο σταθερό επενδυτικό κλίμα. Και αυτές υπάρχουν κάποιες οδηγίες οι οποίες βρίσκονται αυτή τη στιγμή σε συζήτηση, κάποιες θα προχωρήσουν μέσα στο 2024, όλοι ελπίζουμε, όπως είναι και η οδηγία του Pillar 2, την οποία αυτή τη στιγμή νομίζω αύριο τελειώνει η διαβούλευση ή μεθαύριο και πιστεύουμε ότι θα ψηφίσουμε πολύ γρήγορα στη Βουλή. Λοιπόν, εγώ σε αυτά που είπε η κυρία Μάλιου θα ήθελα να κάνω μια άλλη παρατήρηση, μάλλον μια επιπλέον παρατήρηση, η οποία έχει να κάνει με το πώς κατανέμονται οι φόροι. Εδώ βλέπουμε ότι το 62% του φόρου εισοδήματος καταβάλλεται από τα φυσικά πρόσωπα και το 29% από τα νομικά. Αυτό καταρχήν ακούγεται λίγο περίεργο, να το παραδεχτούμε. Τι συμπέρασμα βγάζουμε από αυτή την κατανομή? Ότι τα νομικά πρόσωπα και η δημιουργία νομικών προσώπων θέλει ενίσχυση. Άρα αυτό στο οποίο δουλεύουμε αυτή τη στιγμή είναι κάποια κίνητρα τα οποία θα στοχεύσουν στη δημιουργία εταιριών, είτε μικρών, είτε μικρομεσαίων, είτε μεγάλων. Δηλαδή θα σκεφτόμαστε και δουλεύουμε κάποιες νομοθετικές πρωτοβουλίες προκειμένου να οθήσουμε τη δημιουργία, να δώσουμε όθηση στη δημιουργία επιχειρήσεων, είτε τα φυσικά πρόσωπα να δημιουργήσουν επιχείρηση, είτε οι επιχειρήσεις να μεγεθυνθούν. Αυτή είναι μια πρώτη πρωτοβουλία και γιατί για μας είναι αρκετά σημαντική. Θεωρούμε ότι όταν υπάρχει μια εταιρική μορφή, δημιουργούνται καλύτερες συνθήκες και στο γενικότερο οικονομικό περιβάλλον της χώρας, γιατί υπάρχει συνεργασία, αλλά και στη δυνατότητα της διοίκησης να ελέγξει και να εισπράξει τους φόρους που δεν καταβάλλονται σωστά. Άρα είναι διτός ο στόχος εδώ. Επίσης, θεωρούμε ότι η αύξηση των φόρων στο όνομα των φυσικών προσώπων οφείλεται κυρίως στην ανάπτυξη της χώρας και στη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας. Και επομένως γι' αυτό παρατηρούμε ότι το ποσοστό των φόρων μεγαλώνει σε αυτό το επίπεδο. Τώρα, εκτός από τα κίνητρα τα οποία είναι μέσα στις άμεσες σκέψεις μας και προτεραιότητές μας, ένα πολύ σοβαρό θέμα που μας απασχολεί και προσπαθούμε να το λύσουμε είναι το θέμα της κοινωνικής δικαιοσύνης. Δηλαδή και της φορολογικής δικαιοσύνης, ενώ μέσα στην κοινωνία. Βλέπουμε και αυτή ήταν η προσπάθειά μας με τον 5073, ότι ένα πολύ μεγάλο μέρος των αυτοαπασχολούμενων και ελεύθερων επαγγελματιών δεν κατέβαλαν τους φόρους που τους αναλογούσαν. Αυτό έδειξαν τα νούμερά μας και σε αυτό στοχεύσαμε με ήπιο τρόπο να καταπολεμήσουμε. Τώρα, η πράξη θα το δείξει και περιμένουμε πώς θα υποβληθούν οι δηλώσεις της φετινής χρονιάς, πόσες από αυτές, ενώ των ελεύθερων επαγγελματιών και των αυτοαπασχολούμενων, θα αμφισβητηθούν, για να δούμε πώς θα πάει και αυτό το μέτρο.
Από αυτό το μέτρο, μια και βάζουμε και τα νούμερα μας στην εικόνα, γιατί τα έσοδα μας είναι σημαντικά, αναμένουμε 550 εκατομμύρια. Αυτοί είναι οι υπολογισμοί μας σε φόρους. Τώρα, από τα λοιπά μέτρα, όπως τα περιέγραψε και η κυρία Μάλιου, και δεν έχω να προσθέσω πραγματικά κάτι σε αυτά, γιατί εκεί είναι η στόχευσή μας, στη διαφάνεια, στη χρήση του My Data, στη σύνδεση του POS με τις ταμειακές μηχανές, όπου εκεί πραγματικά οφείλω να πω ότι η ΑΔΕ έχει κάνει μια εξαιρετική δουλειά και συνεχίζει και προχωράει προς τη σωστή κατεύθυνση κατά την άποψή μας. Εκεί υπολογίζουμε ότι αν αυτά τα μέτρα λειτουργήσουν σωστά, μπορεί να μας δώσουν ως και 2 με 3 δις φόρους. Όπως είπα και προηγουμένως, η κοινωνική δικαιοσύνη για μας είναι πάρα πολύ σημαντική, και εκεί πραγματικά θα θέλαμε προτάσεις και από την κοινωνία, προκειμένου να προχωρήσουμε σε κάποια μέτρα. Η βασική μας μέριμνα είναι η πάταξη της φοροδιαφυγής με τον οποιοδήποτε τρόπο. Όλες οι παρεμβάσεις που έχουμε από τις παραγωγικές τάξεις είναι προς αυτή την κατεύθυνση. Και περιμένουμε να δούμε τα αποτελέσματα. Δεν έχω να προσθέσω προς το παρόν κάτι, μια και τα μέτρα είναι γνωστά και έχουν εξειδικευθεί, και περιμένω τις ερωτήσεις σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πιάνοντας την αποστροφή της κυρίας Ψήλα ότι υπάρχουν πρωτοβουλίες σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, τις οποίες η χώρα παρακολουθεί, καταγράφοντας και επιρρονίοντας αυτό που λέει ότι δυστυχώς η επιχειρηματικότητα στη χώρα εξαντλείται σχεδόν σε επίπεδο ατομικής επιχείρησης ή πολύ μικρής επιχείρησης που απασχολεί από 0 έως 4 εργαζόμενους. Είναι περίπου στο μοντέλο το παραγωγικό της χώρας, καλύπτει περίπου ποσοστό 90%. Αν το σκεφτείτε συγκρινόμενο αυτό το ποσοστό με το τι συμβαίνει στις λοιπές ευρωπαϊκές χώρες. Βασίλη Βίζα, θέλω να ρωτήσω. Η Ελλάδα φαίνεται ότι πλέον αποκτά μία εξωστρέφεια. Θέλει να αφήσει αποτύπωμα σε ένα διεθνές περιβάλλον οικονομικής δραστηριότητας. Πιστεύεις ότι αυτές οι γενικότερες διεθνείς τάσεις μπορούν να επηρεάσουν φορολογική πολιτική? Δηλαδή μπορούν να οδηγήσουν τον νομοθέτη σε άλλου είδους επιλογές που θα βοηθήσουν την αναδιάρθρωση της χώρας? Και το επόμενο ερώτημα, μπορούν να βοηθήσουν και στον τρόπο που η νομοθέτηση εφαρμόζεται στο πεδίο της φορολογίας? Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση και ευχαριστώ πάρα πολύ και στους διοργανωτές για την πρόσκληση. Είδα έτσι με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον το κείμενο που παράγεται, Κατερίνα και Τάσο, και είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραίο. Προσθέτει διαφάνεια για όποιον έχει ενδιαφέρον να παρακολουθεί κάτι που μας αφορά όλους και που είναι πολύ δυσνόητο κατά τα λοιπά να το ψάξεις όταν ψηφίζετε. Αλλά για να μπω κατευθείαν να απαντήσω το ερώτημα της Ασπασίας, θα ξεκινήσω με ένα παράδειγμα λίγο πιο ιστορικό. Είχε τύχει και είχα παρακολουθήσει, χωρίς να έχω εκ των έσω πληροφόρηση, πώς εξελίχθηκε κάποια στιγμή τα χρόνια των μνημονίων. Είχε έρθει εδώ ένα κλιμάκιο του Δουνουτού και είχαν βγάλει μια μελέτη για το πόσο πολύ υπολείπεται ο μέσος όρος ως ποσοστό του ΑΕΠ των φόρων της ακίνητης περιουσίας σε σχέση με το μέσο όρο του ΟΣΑ. Αν θυμάμαι καλά, τότε ήμασταν στο 0,5% του ΑΕΠ, όταν ο ΟΣΑ είχε ποσοστά πάνω από 3%. Ποιο ήταν το αποτέλεσμα αυτού του mismatch? Νομίζω 5 γράμματα έμφυα. Έτσι, είναι κάτι που μας ακολούθησε μετά 10 χρόνια και διαμόρφωσε πάρα πολύ και την τσέπη μας και την πολιτική επικαιρότητα και φυσικά και τα δημοσιονομικά μεγέθη. Βλέπω τώρα ότι εδώ είμαστε στο 4,33% η τακτική φορεία ακίνητης περιουσίας. Δεν έχω πρόσφατα στοιχεία για το πώς συγκρίνεται με τον ΟΣΑ και σίγουρα αυτές οι συγκρίσεις δεν μπορούν να γίνονται απλουστευτικά, γιατί θυμάμαι τότε που το είχαμε ψάξει λίγο παραπάνω, το μεγάλο ποσοστό του ΟΣΑ έβγαινε για κάποιες χώρες που είχαν πραγματικά πολύ ψηλούς φόρους στην ακίνητη περιουσία, όπως είναι η Αγγλία ή η Γαλλία. Εκεί όμως πρόκειται για local taxes που πηγαίνουν κατευθείαν και καλύπτουν πολύ σημαντικούς τομείς, όπως είναι η παιδεία. Εκεί λοιπόν ο κάθε δήμος ή κάθε
τοπική αρχή εισπράττει φόρους από τις ακίνητες περιουσίες οι οποίοι χρηματοδοτούν κατευθείαν την τοπική παιδεία. Αυτό δεν το κάνουμε στην Ελλάδα, άρα δεν μπορείς πάντα αυτά τα πράγματα να τα συγκρίνεις για να βγάζεις συμπεράσματα. Τώρα, ερχόμενοι στο σήμερα, όπως είπα, είναι πολύ σημαντική αυτή η διαφάνεια και σου δίνει να βλέπεις κάποια ενδιαφέροντα συμπεράσματα και σίγουρα να κάνεις benchmarking με το εξωτερικό. Ένα προφανές παράδειγμα που βγαίνει από αυτή τη σύγκριση είναι ότι παρά το μεγάλο VAT gap που αναφέρθηκε και στα προηγούμενα πάνελ και το οποίο το έχουμε μειώσει αλλά παραμένει πολύ ψηλό για ευρωπαϊκά δεδομένα, το ποσοστό που οι έμμεσοι φόροι συνιστούν επί των συνολικών φορολογικών εσόδων είναι πολύ μεγάλο. Είναι μεγαλύτερο από το ευρωπαϊκό και νομίζω και τον παγκόσμιο μέσο όρο σε επίπεδο ΩΣΑ, 56% είναι σήμερα. Αυτό έχει και μια προφανή εξήγηση ότι επειδή περάσαμε και από πάλι εποχές μνημονίων όπου η δημοσιονομική προσαρμογή ήταν απόλυτη προτεραιότητα, το να αυξήσεις 1% το ΦΠΑ ξέρεις με αρκετά μεγάλη ακρίβεια τι θα σου φέρει την επόμενη χρονιά. Το να πας να καταπολεμήσεις τη φοροδιαφυγή ή το φόρο εισοδήματος να τον αλλάξεις έχει μεγαλύτερο βαθμό αβεβαιότητας πώς θα έρθει η προσαρμογή. Άρα όλα αυτά τα χρόνια είχαμε πολύ εύκολες αυξήσεις στο ΦΠΑ, στους ειδικούς φόρους κατανάλωσης, στα πετρέλαια, όλα αυτά ήξερες σχεδόν μαθηματικά τι θα φέρει ως έσοδο. Έχει βεβαίως ένα βαθμό αδικίας, γιατί είναι ένας ο φόρος κατανάλωσης που κατανέμεται σε όλο τον πληθυσμό, δεν ακολουθούμε τον προοδευτισμό του φόρου εισοδήματος και σίγουρα, όπως είπε και η κυρία Ψήλα, είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι οι φόροι εισοδήματος είναι χαμηλοί σε σχέση με τα συνολικά έσοδα και ο φόρος εισοδήματος των εταιριών ακόμα πιο χαμηλός. Έτσι, το επαγγελματικό μας μετερίζει, βλέπουμε ότι έχει ένα χαμηλό αποτύπωμα σε επίπεδο φορολογικών εσόδων. Άρα νομίζω ότι αυτή τη στιγμή αυτό είναι ένα πρώτο συμπέρασμα που δείχνει μια πίεση που μπορούμε να οδηγηθούμε στο μέλλον. Παρ' όλα αυτά, και σίγουρα αυτή είναι και μια συζήτηση που είναι και αμιγώς οικονομική και πολιτική, το ποιο πρέπει να είναι το μείγμα μεταξύ φόρων κατανάλωσης και φόρων εισοδήματος. Υπάρχουν και σκέψεις και εντός του ΦΠΑ, αν πρέπει για παράδειγμα να μην έχεις απαλλαγές παρά μόνο σε προφανείς τομείς, αλλά να ρίξεις σημαντικά τους συντελεστές, ή αν είναι δικαιολογημένο να έχεις πάρα πολλές κατηγορίες αγαθών που ο συντελεστής ΦΠΑ είναι χαμηλός. Και βεβαίως όλα αυτά επηρεάζονται και από την τρέχουσα πολιτική κατάσταση και που μπορεί να οδηγούν πιέσεις από διάφορες κοινωνικές ομάδες. Ένα τρίτο κομμάτι όμως που θα ήθελα να δω και είναι κάτι που βλέπουμε να έρχεται νομίζω από διεθνείς εξελίξεις, το κομμάτι της καταπολέμησης της φοροδιαφυγής σε επίπεδο εταιρικό, που είναι κάτι που αυτή τη στιγμή ο ΩΣΑ έχει υπερπαραγωγή νομοθεσίας, έρχονται και στην Ελλάδα, τώρα έχουμε και το νομοσχέδιο για το Pillar 2. Νομίζω ότι για την Ελλάδα αυτά τα πράγματα δεν θα έχουν δεν θα επηρεάσουν πολύ τα δικά μας δεδομένα, γιατί είμαστε μια μικρή χώρα, δεν έχουμε πολυεθνικές δραστηριότητες και αυτοί είναι κανόνες που κυρίως θέλουν να πνίξουν τις μεγάλες πολυεθνικές. Εκεί όμως που θα έχουμε μια αλλαγή είναι στη φορολογία του πλούτου. Θεωρώ ότι είναι ένα από τα κομμάτια που θα δούμε στα επόμενα χρόνια μεγάλη μετατόπιση του βάρους. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, υπόθηκε και σε άλλα πάνελ πάλι, το μείγμα των συντελεστών που αφορούν φορολόγηση κεφαλαίου είναι μάλλον χαμηλό, με βασικό παράδειγμα το φόρο μερισμάτων. Δεν είναι όμως τόσο οι συντελεστές όσο η μετατόπιση του ενδιαφέροντος. Βλέπουμε ότι η φόρη κεφαλαίου είναι αρκετά χαμηλή ως ποσοστό, κάτω από 1%, και είναι κάτι που δεν υπάρχει μεγάλη ενοποίηση σε επίπεδο ΩΣΑ ή επίπεδο Ευρώπης, όπως υπάρχει ας πούμε με τους κανόνες για τους φόρους εισοδήματος εταιριών, αλλά είναι κάτι που θα δούμε στο μέλλον. Και αυτό θα έρθει σε συνδυασμό με δύο πολύ μεγάλες επαναστάσεις σιωπηρές που γίναν τα τελευταία 10 χρόνια στον χώρο της φορολογίας. Ο ένας ήταν η κατάργηση του εμπιστευτικού της πληροφορίας του τι έχουμε σε έναν τραπεζικό λογαριασμό έναντι της φορολογικής αρχής. Αυτό νομίζω αν το περιγράφαμε σε κάποιον πριν από 15-20 χρόνια θα ήταν αδιανόητο ότι μια εφορία με το πάτημα ενός κουμπιού μπορεί να δει τι έχω εγώ στο τραπεζικό μου λογαριασμό, τι τόκους είχαμε φέτος, τους προσυμπληρώνει κιόλας στη δήλωση. Και ακόμα περισσότερο τι τόκους μπορώ να παίρνω εγώ από την Ελβετία.
Αυτό λοιπόν έγινε και έγινε πολύ γρήγορα και εύκολα. Και το δεύτερο είναι οι εξελίξεις της τεχνολογίας. Οι εξελίξεις της τεχνολογίας που μάλλον θα δούμε από εδώ και πέρα πολύ καινούργια και ενδιαφέροντα πράγματα, τα οποία όμως στην ουσία τους σημαίνουν ότι αποκτούν οι φορολογικές αρχές τη δυνατότητα να επεξεργάζονται αυτό τον όγκο πληροφορίας που πλέον το απόρριτο δεν τους εμποδίζει να έχουν πρόσβαση, πώς θα το επεξεργαστούν για να διαμορφώσουν το φορολογικό σύστημα του μέλλοντος. Και αυτό θα έχει μια μεγάλη κουβέντα και για εμάς τους νομικούς, για το ποια είναι και αυτά τα που μπορεί να μπουν στο πόσο ένας αλγόριθμος αύριο, ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης μπορεί να προσδιορίσει πόσο ακριβώς πρέπει να φορολογούμε κάθε μέρα με βάση το σύνολο της δραστηριότητάς μου που κάπου θα αποτυπώνεται και θα παρακολουθείτε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας έθεσες με πολύ ήρεμο τρόπο μια σειρά από ανατριχιαστικά πράγματα που πρόκειται να μας συμβούν. Ο Βασίλης Ζέος την έχει αυτή την ικανότητα και νομίζω το έκανες εξαιρετικά γλαφυρά. Έχω την εντύπωση ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα είναι κάτι που θα μας αλλάξει όλες τις δομές. Ό,τι ξέρουμε από την Γαλλική Επανάσταση για τις κρατικές εξουσίες, το διαχωρισμό των κρατικών εξουσιών, τα ατομικά δικαιώματα, τα check and balances κτλ. Δεν το βλέπω εύκολα να μπορούμε να το διαβάζουμε σε 5 ή 10 χρόνια. Δεν το βλέπω να έχουμε και συνταξιοδοτηθεί, Βασίλη, ώστε να μην έχουμε αυτή την αγωνία. Έτσι λοιπόν περνάω σε Γεωργία Σταματέλου. Αυτή η τεχνολογική επανάσταση, την οποία τόσο ήρεμα την περιέγραψε ο Βασίλης, μπορεί να συμβάλλει στην προσπάθεια της φορολογικής διοίκησης να εντοπίσει φορολογητέα ύλη. Τι γίνεται με όλη αυτή την ιστορία της διασύνδεσης, πώς, my data, συλλογή πληροφοριών με αυτόματο τρόπο, δηλωτική, ηλεκτρονική δηλωτική συμμόρφωση, δικαιώματα, για να δούμε, τεχνητή νοημοσύνη, για να δούμε, Γεωργία. Εγώ θέλω να πω σε όλους να μην ανησυχείτε, δεν θα χρειαστεί να πειράξουμε τίποτα στους φόρους κεφαλαίου, θα τα βρούμε όλα εδώ από την τεχνολογία και δεν θα υπάρχει κενό, αγαπημένο μου Βασίλη. Οπότε η δήλωση προηγούμενη διαγραφή από τα πρακτικά, έτσι. Λοιπόν, ναι, είναι ένας υπέροχος καινούριος κόσμος. Νομίζω ότι πριν από 5 ή 10 χρόνια, αν λέγαμε ότι η διοικητής της ανεξάρτητης αρχής θα πήγαινε στη μεγαλύτερη τεχνολογική έκθεση της Ευρώπης να διαφημίσει τις εφαρμογές του My Data και το πόσο καλά πηγαίνει, θα τον κοιτάζαμε λίγο περίεργα όποιος τον έλεγε, αλλά όμως το είδαμε και αυτό στις εφημερίδες. Θέλω να γυρίσω κι εγώ στο μείγμα των φόρων και θέλω να επιχειρήσω μια διαφορετική ανάγνωση για να δούμε πώς και με ποιο τρόπο η τεχνολογία μπορεί να μας βοηθήσει να πάμε παρακάτω. Είδαμε λοιπόν ότι από τα έσοδα των φόρων το 55,61 είναι φόρους σε αγαθά και υπηρεσίες, ΦΠΑ και φόρους κατανάλωσης ουσιαστικά, μόλις το 35,72% είναι φόρος εισοδήματος και από αυτό το ποσοστό το στριπτικό 62,53% είναι φόρος εισοδήματος φυσικών προσώπων, δηλαδή φόρος μισθωτών υπηρεσιών, για να τα λέμε τα πράγματα έτσι ακριβώς όπως είναι. Τι βλέπουμε λοιπόν, πώς το διαβάζω εγώ αυτό? Συλλέγουμε φόρους εκεί που μπορούμε να εντοπίσουμε τη φορολογητέα ύλη. Μπορούμε να εντοπίσουμε εύκολα τη φορολογητέα ύλη στην αγορά των αγαθών και των υπηρεσιών και μάλιστα τα τελευταία χρόνια λόγω COVID με την ευρύτερη χρήση των ηλεκτρονικών μέσων πληρωμής αυτό έγινε ακόμη πιο εύκολο, γι' αυτό βλέπουμε και τη μείωση του κενού στο ΦΠΑ και όλα τα υπόλοιπα. Ή στο εισόδημα από τα φυσικά πρόσωπα στους καημένους τους μισθωτούς που τους το παρακρατάμε πριν μπει μέσα στο τραπεζικό λογαριασμό. Άρα και εκεί εύκολα στην πηγή τους βρίσκουμε, παίρνουμε τα λεφτά, τελειώνουμε. Η χρήση λοιπόν των νέων τεχνολογιών βλέπουμε ότι θα λειτουργήσει σε 2 άξονες. Ο ένας είναι να μπορέσει να προσδιορίσει με ακρίβεια τη φορολογητέα ύλη που τη βλέπουμε και φορολογούμε, και εκεί είναι τα εργαλεία όπως είναι το My Data, όπως είναι η περιβόητη διασύνδεση των POS με τις ταμειακές μηχανές. Να βρούμε λοιπόν ακριβώς ποιο είναι αυτό το ποσό, να μην μας ξεφύγει κάτι στις χαραμάδες εκεί.
Εδώ θέλω να κάνω μια ειδική μνήα στην προσπάθεια που γίνεται από την ΑΔΕ για προσυμπλήρωση των δηλώσεων, κυρίως των φυσικών προσώπων, αλλά και με την αξιοποίηση των στοιχείων που παίρνουμε πλέον από το My Data και για τα νομικά πρόσωπα. Και γιατί θέλω να κάνω ειδική μνήα σε αυτό, γιατί ένα κομμάτι της φοροδιαφυγής, ομολογουμένως μικρό, έτσι, δεν οφείλεται στο δόλο, οφείλεται σε άγνοια ή οφείλεται σε κακή ποιότητα υπηρεσίας που θα πάρει κάποιος που δεν ξέρει και θα κάνει μία λάθος δήλωση. Άρα, το να ενισχύσουμε την προσυμπλήρωση των δηλώσεων, έτσι ώστε ο περισσότερος κόσμος που δεν έχει εξοικείωση με όλη αυτή τη διαδικασία να μπορεί να κάνει σωστά τις δηλώσεις του, είτε αυτός είναι φυσικό πρόσωπο, είτε είναι νομικό πρόσωπο με τα 0 έως 4 άτομα προσωπικό που είπαμε προηγουμένως, είναι ιδιαίτερα σημαντικό και για την ενίσχυση της φορολογικής συνείδησης, έτσι, της κοινωνίας. Ο δεύτερος τρόπος, που είναι όλα τα λεφτά που λέμε λαϊκά, είναι να ανακαλύψουμε φορολογητέα ύλη. Και η ανακάλυψη φορολογητέας ύλης θα γίνει με πολύ διαφορετικά εργαλεία, με εργαλεία όπως είναι το My Data, όπως είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Ο δικτύς ΑΔΕ ήδη σε πρόσφατες δηλώσεις του μας είπε ότι η ΑΔΕ ήδη έχει ενσωματώσει προγράμματα τεχνητής νοημοσύνης και data mining στη λειτουργία της, ενώ ξέρουμε όλοι ότι υλοποιεί έργα με χρηματοδότηση από το Ταμείο Ανάκαμψης, όπως είδαμε και προηγουμένως, για την αξιοποίηση αυτών των εργαλείων και για τη διενέργεια έξυπνων διασταυρώσεων. Τι σημαίνει αυτό? Γιατί θα χρησιμοποιήσουμε τεχνητή νοημοσύνη? Γιατί πλέον η ζωή μας όλη βρίσκεται ανοιχτή στο διαδίκτυο. Και έρχομαι σε αυτό που είπε ο αγαπητός συνάδελφος προηγουμένως, δεν υπάρχει προστασία. Και τις περισσότερες φορές και εμείς οι ίδιοι δημιουργούμε ένα πλαίσιο που δεν μας δίνει προστασία. Όλα τα στοιχεία είναι εκεί. Πράγμα το οποίο αισθάνομαι πολύ δικαιωμένη, γιατί εδώ και χρόνια λέω ότι δεν χρειαζόμαστε περιουσιολόγιο. Χρειαζόμαστε απλώς ένα σωστό αλγόριθμο, ξέρεις, να μαζέψει όλη την πληροφορία. Η τεχνητή νοημοσύνη, λοιπόν, έχει τη δυνατότητα να αναλύσει μεγάλα σύνολα δεδομένων από διαφορετικές πηγές, όπως είναι οι τραπεζικές συναλλαγές, οι ψηφιακές πλατφόρμες, τα social media. Μπορεί να ανιχνεύσει συμπεριφορικά προφίλ, τα οποία φυσικά έχει η διοίκηση συμπληρώσει για να βρει μη καταγεγραμμένη οικονομική δραστηριότητα. Έτσι. Δηλαδή, όταν εγώ θα πω την κυρία Ψήλα, για να μην παρεξηγηθούμε, θα πληρώσω την κυρία Ψήλα με την κάρτα μου ένα ποσό και το My Data την ίδια στιγμή δεν θα χτυπήσει ότι η κυρία Ψήλα μου έδωσε τιμολόγιο, γιατί πλέον έχει τη δυνατότητα να το κάνει αυτό. Θα χτυπήσει ένα red flag alert και θα έρθει κάποιος και θα πει στην κυρία Ψήλα, βγάλτε κάτι. Πού είναι το τιμολόγιο, βγάλτε κάτι. Βγάλτε κάτι, κυρία μου, κι εσείς. Λοιπόν, επίσης έχει τη δυνατότητα να εντοπίσει ανομαλίες και ασυνήθιστες αποκλίσεις στα εισοδήματα πολιτών και υπηρεσιών. Εγώ δεν μπορεί να δηλώνω 10.000 ευρώ εισόδημα και να ξοδεύω 50.000 ευρώ το χρόνο. Είχα οικονομίες μία χρονιά, είχα οικονομίες 2 χρονιές. Την τρίτη χρονιά πρέπει με κάποιο τρόπο να τα δικαιολογήσω. Είδαμε πολύ πρόσφατα, το οποίο μέρα με συγκίνησε, γιατί για πρώτη φορά η φορολογία ήταν στις πρωινές εκπομπές, ξέρεις, ήταν αυτό το χαμό που έγινε με το γάμο της χρονιάς. Ο γάμος της χρονιάς, λοιπόν, μας αποκάλυψε ότι η διοίκηση ήδη έχει ειδική ομάδα ελεγκτών και ήδη έχει αλγόριθμο που ψάχνει τα social media. Επίσης, αν το λέγαμε πριν από 5 χρόνια ότι η εφορία θα ψάχνει το TikTok, δεν θα μας πίστευε κανείς, αλλά να που είμαστε. Απαγορεύονταν. Όχι απλά δεν μπορούσες. Το Νομικό Συμβούλιο του Κράτους είχε θεωρήσει ότι δεν μπορούμε να δημιουργούμε ανάλυση συμπεριφοράς μέσα από το Facebook. Εγώ συμφωνώ με το Νομικό Συμβούλιο του Κράτους, αλλά τώρα όμως πρόσεξε να δεις. Σε αντίθεση με αυτό που συνέβαινε στη Γαλλία, που υπάρχει ειδική ελεγκτική υπηρεσία πάρα πολλά χρόνια που διαβάζει μόνο το hello. Υπέροχο. Το αγαπώ, εκεί έπρεπε να έχω πάει. Λοιπόν, τι γίνεται όμως? Δεν κάνεις αυτό, Κατερίνα, θα σου πω εγώ. Δεν κάνει αυτό. Κάνει pick-up μία συμπεριφορά και πηγαίνει στα στοιχεία που έχει, τα οποία τα έχει σε πραγματικό χρόνο, για να δει αν εσύ είσαι σωστή. Δεν σε κατηγορεί γιατί ήσουν σπόνσορας στο γάμο της χρονιάς. Σε κατηγορεί γιατί όταν σε είδε ότι είσαι σπόνσορας στο γάμο της χρονιάς, πηγαίνοντας πίσω στο My Data, είδε ότι δεν έκοψε τιμολόγιο. Άρα η κλήση σου είναι για το τιμολόγιο. Όχι για το TikTok, ούτε για το Instagram. Εδώ βλέπουμε και τον πρώτο κίνδυνο.
τον πρώτο μεγάλο κίνδυνο. Οι κατηγορίες για φοροδιαφυγή είναι λίγο σαν τις κατηγορίες για βιασμό, έτσι. Αν σε κατηγορήσουν, έστω και αν αποδειχθεί σαφώς στην πορεία, η ρετσινιά σου μένει για πάντα. Άρα θέλει πάρα πολύ προσοχή και πάρα πολύ σύνεση και στο τι βλέπουμε και στο πώς το βλέπουμε και στο πώς δημοσιοποιούμε αυτό που βλέπουμε. Εκεί θέλει, και ίσως εκεί πρέπει οι νομικοί να ασχοληθούν λίγο παραπάνω, γιατί πρέπει να υπάρξει προστασία προς αυτή την κατεύθυνση. Να πω, για να ολοκληρώσω, για να μην τρώω χρόνο, ότι όλη αυτή η ιστορία δεν είναι δικιά μας, δεν αφορά μόνο την Ελλάδα. Είναι κάτι το οποίο αφορά ολόκληρο τον κόσμο. Οι περισσότερες φορολογικές διοικήσεις αναζητούν τρόπο να αξιοποιήσουν προς όφελός τις νέες τεχνολογίες. Το 2023 το IRS πήρε ενίσχυση $80 δις από τη διακυβέρνηση Biden, που το μεγαλύτερο κομμάτι αυτού του ποσού θα κατευθύνεται στον τεχνολογικό εξυγχρονισμό της IRS, που όλοι ξέρουμε ότι είναι και πολύ αποτελεσματική στους ελέγχους, έτσι. Έχει δε διαμενήσει προς όλες τις κατευθύνσεις ότι έχει σαφή πρόθεση για να χρησιμοποιήσει τα καινούργια εργαλεία και να στοχεύσει φορολογούμενους υψηλών εισοδημάτων, για να επανέλθω στην τοποθέτηση του Βασίλη την προηγούμενη για το μεγάλο πλούτο. Αλλά από την άλλη μεριά του Ατλαντικού έρχονται και οι πρώτοι σοβαροί προβληματισμοί όσον αφορά την τεχνητή νοημοσύνη. Δεν ζούμε στο Matrix. Έτσι. Η τεχνητή νοημοσύνη στις μέρες μας είναι ένα πάρα πολύ ισχυρό εργαλείο επεξεργασίας, αλλά είναι εργαλείο. Εμείς δίνουμε τα δεδομένα, εμείς δίνουμε τις προδιαγραφές. Αν βάλουμε λοιπόν λάθος παραμέτρους στο σύστημα, το σύστημα ακόμη δεν έχει τη δυνατότητα να τις διορθώσει. Θα βγάλει λάθος αποτέλεσμα. Το Γενάρη του 2023 το Πανεπιστήμιο του Στάνφορντ δημοσίευσε μία έρευνα που διαπίστωσε ότι παρά το γεγονός ότι τα κριτήρια για την επιλογή ελέγχου της IRS είναι θεωρητικά φιλετικά αδιάφορα, οι μαύροι φορολογούμενοι ελέγχονταν με ποσοστό 2,9 έως 4,7 φορές περισσότερο από όλες τις άλλες εθνικότητες. Γιατί ήταν έτσι σχεδιασμένος ο αλγόριθμος του IRS. Υπήρχε λοιπόν αυτό που λέμε unconscious bias μέσα στα κριτήρια του ελέγχου. Άρα πάρα πολύ προσοχή, γιατί είναι πολύ αρχή, αυτά τα πράγματα δεν είναι δοκιμασμένα και δεν ξέρουμε τι κακό μπορεί να κάνουμε παρά μεγαλύτερο καλό. Κλείνοντας, να πω ότι το μεγαλύτερο όπλο κατά της φοροδιαφυγής δεν είναι η τεχνολογία, είναι η φορολογική συνείδηση. Και νομίζω ότι εδώ ο φόβος της τεχνολογίας θα μας βοηθήσει. Οι πιο παλιοί από εμάς έχουν σίγουρα κάτσει σε ένα τραπέζι που κάποιος γύρισε και τους είπε «Και ποιος θα με βρει?» Τώρα θα σε βρει. Είναι βέβαιο ότι θα σε βρει. Ο αλγόριθμος θα τους βρει όλους. Αυτό λοιπόν νομίζω ότι θα είναι ένα μεγάλο κέρδος, και αυτή η ενδυνάμωση της φορολογικής συνείδησης νομίζω ότι θα είναι η πιο ουσιαστική προσφορά της τεχνολογίας. Ευχαριστούμε Γεωργία πάρα πολύ. Έφη Αδαμίδ. Η Γεωργία, θέλουμε να επιμείνουμε λίγο στο θέμα του ελεγκτικού έργου, δηλαδή στο πώς από το νόμο που περιγράφεται το φορολογικό περιστατικό φτάνουμε στο να καταλογιστεί ο φόρος που οφείλεται με βάση την περιγραφή. Καταλαβαίνουμε ότι έχουμε πλέον, μετά την τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, δηλαδή τη τεχνολογία, έχουμε πια ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης που μας δίνει τη δυνατότητα πρώτον να συλλέγουμε πάρα πολύ πληροφορία και δεύτερον να δημιουργούμε έναν αυτόματο τρόπο να διεξάγουμε συμπεράσματα. Έχουμε ελεγκτικό μηχανισμό, φυσικό ελεγκτικό μηχανισμό, δηλαδή ανθρώπους που μπορούν να διαχειριστούν όλο αυτό το νέο δεδομένο. Αυτό είναι το πρώτο ερώτημα. Το δεύτερο ερώτημα είναι, στη διαχείριση των δεδομένων αυτών, ποια είναι τα check and balances, πώς θα μπορέσουμε να φτιάξουμε μια ισορροπία προστασίας του ελεγχόμενου, ποια είναι τα μέτρα που μπορούμε πια να χρησιμοποιήσουμε, ποια είναι τα αντανακλαστικά, που αυτή η τεχνητή νοημοσύνη θα σταματάει,
ποια θα είναι τα όρια της, πώς θα ορίζεται η εξουσία, η υπερεξουσία, η καταχρηστικότητά της. Αρκετά και πολλά δύσκολα ερωτήματα. Καταρχήν, να ευχαριστήσω και εγώ τους διοργανωτές, την Κατερίνα Σαβαΐδου και τον κύριο Αρπαντίνη, για την πρόσκληση σήμερα, για την πολύ ωραία διοργάνωση. Προσπαθώντας να συνδυάσω λίγο τι έχουν πει ήδη οι συνομιλητές μου. Έχουμε πράγματι στη διάθεσή μας πλέον πάρα πολλά στοιχεία. Οι φορολογικές αρχές για πρώτη φορά θα έχουν στα χέρια τους αντλήσει πληροφορία από πάρα πολλές πηγές. Η αλήθεια είναι πάντως ότι η πληροφορία αυτή έχει συλλεχθεί τώρα και είναι ένα θέμα προς ερώτημα μεγάλο ποιος θα τη διαχειριστεί στο τέλος της ημέρας, γιατί αυτή τη στιγμή με τη συλλογή της πληροφορίας έχουμε όλες τις συζητήσεις για το πώς θα επεξεργαστεί η διοίκηση την πληροφορία αυτή με τεχνητή νοημοσύνη, με αλγόριθμους, με το διαχείριση big data, αλλά στο τέλος της ημέρας ξέρουμε ακριβώς πώς θα εξελιχθεί. Η αλήθεια είναι αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι είμαστε ακόμα στην αρχή, γιατί είμαστε στη συλλογή, όχι στη διαχείριση. Αν μπορώ λίγο, λαμβάνοντας υπόψη ότι οι 5 άξονες που έχει θέσει ο νόμος 5073, ένας από αυτούς είναι η πιο αποτελεσματική και διαφανής έλεγχη, αυτό το οποίο έχει προσθέσει, που πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί πώς θα εφαρμοστεί, είναι ότι πέραν του ότι αλλάζουν όλα όσα ξέρουμε στον έλεγχο, γιατί ο έλεγχος πλέον έχει πάρα πολλή πληροφορία στα χέρια του, προσθέτει 3 καινούριες περιπτώσεις που αφορούν το δικαίωμα της φορολογικής αρχής να χρησιμοποιήσει έμμεσες τεχνικές ελέγχου και να μπορέσει να αποκαλύψει φορολογητέα ύλη. Αυτές οι 4 περιπτώσεις είναι όταν υπάρχει σημαντική αναντιστοιχία μεταξύ δηλούμενων οικονομικών μεγεθών, ιδίως αγορών, πωλήσεων και αποθεμάτων, όταν δεν επαληθεύεται ο συντελεστής μεικτού κέρδους που προκύπτει από τα δηλούμενα αποτελέσματα με αυτά που προκύπτουν από τα παραστατικά αγορών και αν υπάρχει αδικαιολόγητη μεταβολή σε σχέση με το συντελεστή μεικτού κέρδους από χρήση σε χρήση, και τρίτον, όταν τουλάχιστον για 3 χρόνια οι επιχειρήσεις έχουν ζημία και δεν μπορούν να δικαιολογήσουν τον τρόπο χρηματοδότησης για τις ανάγκες που έχουν ως εταιρεία. Δηλαδή, έχουμε 2 διαφορετικούς πυλώνες, μπορώ να πω. Από τη μία έχουμε την πληροφορία, που αλλάζει σε κάθε περίπτωση ο τρόπος ελέγχου, και από την άλλη έχουμε ανοίξει το εύρος των περιπτώσεων που μπορεί η φορολογική αρχή να χρησιμοποιήσει και έμμεσες τεχνικές ελέγχου. Που στη λέξη, στην ακουή και μόνο έμμεση τεχνική ελέγχου, οι επιχειρήσεις αρχίζουν και δεν νιώθουν άνετα ότι πλέον υπάρχει το κριτήριο το υποκειμενικό, πώς ο κάθε ελεγκτής θα καταλάβει και θα χρησιμοποιήσει μια πληροφορία. Σε αυτό το σημείο να πω το εξής: ποιες είναι οι έμμεσες τεχνικές ελέγχου? Δεν υπάρχει κάποια καινούρια τεχνική η οποία έχει μπει. Οι τεχνικές ελέγχου είναι όπως είχαν προσδιοριστεί το 2012 για πρώτη φορά. Αφορούν μεθόδους όπως η αρχή των αναλογιών, τιμή πώλησης προς συνολικό όγκο κύκλου εργασιών, τον έλεγχο ρευστότητας, ανάλυση ρευστότητας του φορολογούμενου, την καθαρή θέση του, την τεχνική ύψους τραπεζικών καταθέσεων. Οι μέθοδοι είναι ίδιες, δεν έχουν αλλάξει, τις κρατάμε όπως ήταν. Τι άλλαξε όμως? Τα πάντα. Γιατί σε αυτές τις μεθόδους πλέον έχω πραγματικά στοιχεία τα οποία είναι digitalized και μπορώ να απλώ στο χέρι μου και να βρω όλα τα στοιχεία. Πριν είχαμε τις τεχνικές, αλλά δεν είχαμε τα στοιχεία. Τώρα έχουμε τις τεχνικές και έχουμε και τα στοιχεία, που σημαίνει έχουμε βρει και την πηγή της πληροφορίας. Σε αυτό το σημείο να πω ότι όπως έχει ένα προβληματισμό, όπως έχει μπει η διάταξη αυτή, λέει ιδίως στις περιπτώσεις, και έχουν μπει 3 περιπτώσεις, που σημαίνει μένει ανοιχτό το ενδεχόμενο η φορολογική αρχή να μπορεί να πάει σε έμμεσες τεχνικές μεθόδους για να βρει τη φορολογητέα είδη και σε άλλες περιπτώσεις. Αυτό αρχίζουμε και νιώθουμε την αμφισβήτηση και αυτό που λέμε πάμε και είναι όλα καλά. Όλα βαίνουν προς τη σωστή κατεύθυνση. Τώρα είναι η στιγμή όμως που πρέπει να προστατευθούν οι επιχειρήσεις, τα φυσικά πρόσωπα, γιατί να γίνονται όλα όπως πρέπει να γίνονται, αλλά να υπάρχει και ασφάλεια δικαίου. Εδώ να πω το εξής. Τα ψηφιακά εργαλεία, τα είπαν και οι συνομιλητές μου πριν, είναι πολλά. Έχουμε τα
εργαλεία, το σημαντικότερο είναι το My Data, που δεν υπάρχει σε άλλη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Νομίζω My Data υπάρχει μόνο στη Βραζιλία, αν θυμάμαι καλά. Αυτό δίνει απίστευτες δυνατότητες στο κράτος και έχουμε και πια και την διασύνδεση, καταλαβαίνω, του My Data με ΦΠΑ. Δηλαδή έχουμε πιάσει και τους έμεσους φόρους. Αυτό δίνει μια απίστευτη δύναμη στις φορολογικές αρχές. POS εννοείται, το My απόδειξη, πολλά και μικρά που μαζί κάνουν το σύνολο. Αλλά εγώ θα ήθελα να μείνω και λίγο στο να αναφέρω το ότι πέραν των πηγών που έχουμε βάσει της νομοθεσίας της ελληνικής, έχουμε ενσωματώσει τις οδηγίες, την νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έχουμε ανταλλαγή πληροφοριών με άλλες φορολογικές αρχές βάσει συγκεκριμένων οδηγιών που έχουμε ενσωματώσει. Να αναφέρω απλά γιατί είναι σημαντικό να ξέρουμε ότι έχουμε και αυτή την επιπλέον πληροφορία που μπορεί να εκμεταλλευτεί η διοίκηση, που αφορά το DAC 7, την οδηγία που έχει να κάνει με τις πλατφόρμες στις οποίες οι διαχειριστές αυτών μπαίνουν, οι πολιτές, οι υπηρεσίες, Booking, Expedia και όλα αυτά. DAC 6 που είναι η υποχρέωση να δηλώνονται οι συμβατικές διασυνοριακές ρυθμίσεις μεταξύ των εταιριών. DAC 4 που αφορά τις εκθέσεις αναχώρα, Country by Country Report, που είναι η επιπλέον υποχρέωση που υπάρχει σε σχέση με τον έλεγχο των ενδομιλικών συναλλαγών, που είναι προτεραιότητα ελέγχου σε πολλές χώρες διεθνώς. Το DAC 2 που αφορά την αυτόματη ανταλλαγή πληροφοριών για χρηματοοικονομικές συναλλαγές και το FATCA, το οποίο ξεκίνησε πολύ παλιά και μας προλάβαινε. Λοιπόν, υπάρχει επίσης η διαλειτουργικότητα σε σχέση με τη λήψη στοιχείου από άλλες πηγές. Δηλαδή, αυτοματοποιημένος έλεγχος προς αύξηση περιουσίας. Έψαχνα να δω αν έχει μπει σε ισχύ. Καταλαβαίνω ότι μόλις ξεκίνησε, είναι πολύ πρόσφατο κι αυτό. Τώρα, έχει γίνει όμως. Ναι. Το real-time καταγραφή μεταβολών σε σχέση με το τι αλλάζουν στο γεμί για τις μεταβολές και όλα αυτά. Καταλαβαίνω θα γίνει και διασύνδεση με το χρηματολόγιο που δεν έχει γίνει ακόμη. Λοιπόν, με τους Δήμους για τη φορολογική ενημερότητα. Γι' αυτό είναι ένα σύστημα The Big Brother is watching you. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, γιατί πράγματι υπάρχει πλέον η διάθεση των στοιχείων, που φτάνουμε όμως τώρα στο ερώτημα. Έχω συλλέξει τα στοιχεία, έχω επεξεργαστεί, τι γίνεται στο επόμενο βήμα. Σε κάθε περίπτωση θεωρώ ότι ο αρχικός σκοπός της φορολογικής διοίκησης, και θα μας το πει περαιτέρω και η κυρία Ψήλα αυτό, είναι καταρχήν να δημιουργήσει το προφίλ του φορολογούμενου. Να καταλάβει αν από το προφίλ του, συλλέγοντας όλα αυτά τα στοιχεία, είναι φορολογούμενος ο οποίος είναι προς έλεγχο για φοροδιαφυγή. Δηλαδή το pattern το οποίο έχει δημιουργήσει, έχει βάλει σωστά στοιχεία My Data, υπάρχουν διαφορές μεγάλες μεταξύ δηλωμένων και αδήλωτων εσόδων. Όλα αυτά θα δημιουργήσουν το προφίλ, που θεωρώ ότι η πρώτη χρήση θα είναι η στόχευση. Από αυτά τα αποτελέσματα η δική μου γνώμη είναι ότι δεν μπορείς να εξάγεις συμπεράσματα. Είναι raw data καταρχήν, επεξεργάσιμα σε δεύτερη φάση, αλλά στο τέλος πρέπει να μπορούν κάποιοι να τα διαχειριστούν. Γιατί δεν θα είναι απλά ένας αλγόριθμος που βγάζει τη φορολογητέα ύλη, η οποία κατευθείαν βγάζει και ένα φόρο. Είναι τα στοιχεία τα οποία εκεί ζητάμε ότι πρέπει να προστατευθούν οι επιχειρήσεις και τα φυσικά πρόσωπα, ότι υπάρχει ασφάλεια δικαίου, υπάρχει προστασία δεδομένων και όλα είναι σε μία σειρά, έτσι ώστε να υπάρχει εμπιστοσύνη μεταξύ φορολογουμένου και διοίκησης, και τότε θα πραγματικά, η δική μου άποψη είναι ότι τότε είναι που θα δημιουργηθεί και η φορολογική συνείδηση, όταν υπάρχει εμπιστοσύνη. Ευχαριστούμε πολύ. Καταλαβαίνω από όλους τους συνομιλητές μας ότι υπάρχει ένα μούδιασμα. Συλλέγουμε πληροφορία, την έχουμε την πληροφορία, την επεξεργαζόμαστε με αλγόριθμους την πληροφορία και μετά πώς θα τη χρησιμοποιήσουμε, θα φτιάξει φορολογική συνείδηση, δεν μπορούμε κατευθείαν να βάλουμε φόρο, πώς θα προστατευτεί ο φορολογούμενος απέναντι σε αυτό. Νομίζω ότι θα είναι η συζήτηση των επόμενων ετών. Η ισορροπία ανάμεσα στα ατομικά δικαιώματα και στην ανάγκη του κράτους να περιορίσει τη φοροδιαφυγή, όχι γιατί
πρέπει να συλλέξουμε μόνο έσοδα, αλλά γιατί η φοροδιαφυγή είναι το φαινόμενο της κοινωνικής αποσύνδεσης. Δηλαδή δεν μπορούμε να ανεχόμαστε το δίπλα να κλέβει εντός εισαγωγικών και δεν μπορούμε να συνδεθούμε με αυτόν που θέλει να κλέβει, έτσι. Αφήσουμε λίγο τη συζήτηση αυτή στην άκρη, διότι νομίζω ότι δεν μπορούμε να την ολοκληρώσουμε εύκολα, και να πάμε με τον Στάθη Μπακάλη να συζητήσουμε ένα άλλο ενδιαφέρον ζήτημα που προκύπτει από τα στοιχεία του προϋπολογισμού. Ο προϋπολογισμός έχει και μια άλλη κατηγορία, η οποία ονομάζεται φορολογική δαπάνη. Φορολογική δαπάνη είναι η κατηγορία των απαλλαγών, των εξαιρέσεων, των κινήτρων που μειώνουν τα προσδοκόμενα φορολογητέα έσοδα. Βλέπουμε ότι στα στοιχεία του προϋπολογισμού του 2024 η φορολογική δαπάνη έχει αυξηθεί σε σχέση με το 2023 κατά περίπου 3 δισεκατομμύρια, 2,7, και ανέρχεται πλέον σε 15,5 δισεκατομμύρια. Δεν θα μπούμε σε περιπτωσιολογική ανάλυση, δεν έχει νομίζω κανένα απολύτως νόημα. Την γνώμη του Στάθη θα θέλαμε να δούμε αυτή η παροχή φορολογικών απαλλαγών και εξαιρέσεων έχει μια δομική συνέπεια, απευθύνεται, αποτελεί ένα σύστημα επιλογών που μπορεί να φτιάξει και να εξυπηρετήσει ένα business plan, ας το πούμε έτσι, για την ανάπτυξη της χώρας, για την επόμενη μέρα, για αυτό που θέλουμε να πετύχουμε. Πώς εντάσσεται και τι κάνει αυτό σε σχέση με το κίνδυνο ενός state date, ας πούμε. Ευχαριστώ, Άσπα. Να ευχαριστήσω με τη σειρά μου την Κατερίνα Σαβαΐδου για την τιμητική πρόσκληση και για την οργάνωση σημερινής εκδήλωσης, και να επενέσω και εγώ την εξαιρετική δουλειά που μαζί με την ομάδα της έχει εκτελέσει με ένα πολύ εύληπτο τρόπο. Ζητήματα πολύ τεχνικά και εξορισμού δυσνόητα νομίζω ότι δίνονται στο ευρύ κοινό με τρόπο που το επιτρέπει να προσεγγίσει καλύτερα το δημοσιοοικονομικό γίγνεσθε. Θα μου επιτρέψει, Άσπα, να μπω στον πειρασμό, θα φροντίσω να τηρήσω το χρόνο και να μην μακρηγορήσω, αλλά θα μου επιτρέψει πριν τοποθετηθώ επί της ερώτησης να κάνω μια σύνδεση με τα όσα ακούστηκαν σχετικά με το ζήτημα των φορολογικών ελέγχων και να πω το εξής σε επίρρωση των επιφυλάξεων που διατυπώθηκαν αναφορικά με τον τρόπο που οι νέες τεχνολογίες, τα νέα εργαλεία, το νομοθετικό καθεστώς που έχει διαμορφωθεί και εν γέννη οι δυνατότητες που έχει σήμερα η φορολογική διοίκηση, ναι μεν επιτρέπουν να είμαστε περισσότερο αισιόδοξοι, αφετηριακά τουλάχιστον και σε θεωρητικό επίπεδο όσον αφορά στην εξέλιξη του αγώνα για την πάταξη της φοροδιαφυγής. Πλην όμως νομίζω ότι η εμπειρία του παρελθόντος, και αναφέρω και αυτό που ο Βασίλης στην εισήγησή του επεσήμανε, ότι θα πρέπει καινοτόμα και καινοφανή πράγματα να αντιμετωπίζονται με το δέοντα ρεαλισμό, και εξηγώ τι εννοώ. Όπως είπε και ο Βασίλης, λοιπόν, όταν επετράπει το άνοιγμα των τραπεζικών λογαριασμών και όλη αυτή η πληροφορία που επί δεκαετίες θεωρούσαμε ότι τελεί στο απειρόβλητο, και το φορολογικό, μάλλον και το απόρριτο των τραπεζικών λογαριασμών πλέον τέθηκε στο περιθώριο και η φορολογική αρχή είχε μια ανεξάντλητη γκάμα δεδομένων και στοιχείων και δυνητικά ελεγκτέων φορολογουμένων για να προβεί σε ελέγχους και να επιβάλλει καταλογισμούς, δεν χρησιμοποίησε την πληροφορία αυτή με το δέοντα ρεαλισμό. Απέτυχαν τουλάχιστον οι πρώτες προσπάθειες, θυμίζω τις ιστορικές περιπτώσεις του ελέγχου των εμβασμάτων στην αλλοδαπή, εν συνεχεία και τα ανοίγματα των τραπεζικών λογαριασμών, και η προσωπική μου εκτίμηση εξ εμπειρίας είναι ότι απέτυχαν ακριβώς γιατί δεν υπήρχε η κατάλληλη ωριμότητα, αυτός ο κικαιώνας πληροφορίας, να αντιμετωπιστεί με ρεαλισμό και όχι με υπερενθουσιασμό, και να λειτουργήσει και με κριτήρια φορολογικής πραξιμότητας, δηλαδή να υπάρξουν καταλογισμοί εκείνοι που θα εξασφαλίσουν στο τέλος της ημέρας και εισπράξιμα έσοδα. Άρα λοιπόν ευχής έργων να μπορούν να χρησιμοποιηθούν άμεσα οι νέες τεχνολογίες. Πράγματι οι έμεσες τεχνικές ελέγχου φρονώ ότι είναι όχι μόνο η επόμενη αλλά και η σημερινή ημέρα των ελέγχων, ιδίως μετά την άρση των αυστηρών προϋποθέσεων εφαρμογής τους. Πλην όμως και εκεί θα πρέπει να υπάρξει αυτός ο ρεαλισμός, χρησιμοποιώ συνειδητά τη λέξη, και η ωριμότητα
στη διαχείριση της πληροφορίας και η κατάλληλη εκπαίδευση των ανθρώπων, των ελεγκτών που καλούνται να διαχειριστούν αυτούς τους ελέγχους, ακριβώς για να έχει στο τέλος της ημέρας η προσπάθεια αυτή επιτυχημένο αποτέλεσμα. Επανέρχομαι στο θέμα της ερώτησης της άσπας. Πράγματι, όπως και σε προηγούμενα πάνελ ακούστηκε και κατά την παρουσίαση και της εξαιρετικής αυτής προσπάθειας και μελέτης έγινε κατανοητό, οι φορολογικές δαπάνες, οι οποίες μπορούν να πάρουν διάφορες μορφές, όπως είναι οι μειώσεις, οι απαλλαγές ή εκπτώσεις από τη φορολογική βάση, ή μειώσεις, εκπτώσεις ή απαλλαγές από τον καταβλητέο φόρο, η μείωση των φορολογικών συντελεστών, η αναβολή της φορολογίας, είναι ένα ακόμη εργαλείο με το οποίο επιτυγχάνεται η ομαλή λειτουργία του προϋπολογισμού και επιχειρείται και η ομαλή διαχείριση νομικών. Και πράγματι εντυπωσιάζει το γεγονός ότι παρατηρείται μία σημαντική αύξηση αυτών των φορολογικών δαπανών κατά το έτος 2024. Αν πάμε όμως σε μια πιο προσεκτική ανάλυση του πώς διαρθρώνονται αυτές οι φορολογικές απαλλαγές, πώς κατανέμονται στις επιμέρους φορολογίες, νομίζω ότι πρώτα απ' όλα θα αντιληφθούμε ότι είναι και διαφορετικές οι στοχεύσεις οι οποίες επιχειρούνται για να καταλήξουμε στο τέλος να απαντήσουμε στο ερώτημα αν μέσα από το μηχανισμό αυτό εν τέλει εδραιώνεται η εμπιστοσύνη σε ένα πιο εύρωστο και πιο βιώσιμο επιχειρηματικό περιβάλλον. Καταρχάς, θα διαπιστώσουμε από μια βαθύτερη ανάλυση και εξέταση των δεδομένων που και η μελέτη αυτή εμπεριέχει ότι η κύρια κατηγορία όπου κατευθύνονται αυτές οι φορολογικές απαλλαγές είναι η φορολογία κεφαλαίου. Φορολογία κεφαλαίου που θυμίζω ότι αφότου έκανε τον κύκλο της από πλευράς κοινωνικών αντιδράσεων, διήλθε από το Συμβούλιο Επικρατείας και δοκιμάστηκαν οι συνταγματικές ανοχές της, εν τέλει παγιώθηκε και στη συνείδηση του κοινωνικού συνόλου ότι είναι μια κατεξοχήν μορφή φορολογίας και μάλιστα τα στατιστικά δείχνουν ότι είναι από πλευράς πραξιμότητας ίσως και η μάλλον επιτυχημένη φορολογία. Εκεί λοιπόν, έχοντας διαχρονικά αυξήσει τη φορολογική επιβάρυνση, έστω και αν, όπως είπε και ο Βασίλης, ενδεχομένως δεν είμαστε ακόμα σε επίπεδα της αλλοδαπής, ένιωσε ενδεχομένως ο νομοθέτης την ανάγκη να λιάνει κυρίως για κοινωνικούς λόγους αυτή την επιβάρυνση και υπάρχει μια σειρά από απαλλαγές σε ειδικές κατηγορίες ακινήτων που έρχονται και στοιχειοθετούν μια κατεξοχήν μορφή φορολογικών δαπανών που, επαναλαμβάνω, εντοπίζεται σε αυτή την επιμέρους κατηγορία φορολογίας, τη φορολογία κεφαλαίου. Η δεύτερη, πολύ κοντά στην πρώτη, κατηγορία φορολογικών δαπανών ποσοστιαία έναντι του συνόλου είναι οι απαλλαγές στη φορολογία εισοδήματος φυσικών προσώπων. Εκεί πάλι η στόχευση είναι κυρίως κοινωνική. Είναι λόγοι κοινωνικής δικαιοσύνης που επιτάσσουν τις φορολογικές απαλλαγές, εξαιρέσεις ή μειώσεις στη φορολογία εισοδήματος. Κατεξοχήν παραδείγματα, οι απαλλαγές του επιδόματος ανεργίας ή φορολογικές απαλλαγές που προβλέπονται για τους αναπήρους. Θυμάμαι και το εισφέρω στη συζήτηση τον καθηγητή όλων μας, τον Θόδωρο το Φορτσάκη, σε παλαιότερες εποχές να λέει χαρακτηριστικά ότι κατά την άποψή του η φορολογία δεν πρέπει να είναι ένα πεδίο στο οποίο γίνεται κοινωνική πολιτική. Το κράτος έχει άλλα εργαλεία και δεν θα πρέπει να χρησιμοποιεί τη φορολογία για να αποκαταστήσει ή να επιχειρήσει να αποκαταστήσει την κοινωνική δικαιοσύνη. Η κατεξοχήν κατηγορία που θα ανέμενε κανείς με επιχειρηματικό πρόσημο να δει πώς διαμορφώνονται οι απαλλαγές ή εξαιρέσεις είναι αυτή της φορολογίας εισοδήματος των νομικών προσώπων. Εκεί βλέπουμε ότι οι φορολογικές δαπάνες, οι απαλλαγές δηλαδή που συνδέονται με αυτό το φόρο, διαμορφώνονται σε περίπου 12% του συνόλου των φορολογικών απαλλαγών. Νομίζω ότι εκεί οι λόγοι που επιβάλλουν φορολογικές απαλλαγές είναι ποικίλοι και συνδέονται και με τις τρέχουσες εξελίξεις, συνδέονται με την ανάγκη να ενδυναμωθούν πρωτοβουλίες όπως είναι η πραγματοποίηση δαπανών έρευνας και τεχνολογίας, η χρησιμοποίηση προϊόντων που θα είναι συμβατά με την προστασία του περιβάλλοντος, η ενίσχυση της ευρεσιτεχνίας και της καινοτομίας με απαλλαγές που χορηγούνται
στα κέρδη που επιτυγχάνονται δυνάμει της εκμετάλλευσης διεθνώς αναγνωρισμένων διπλωμάτων ευρεσιτεχνίας, οι δαπάνες εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, οι οποίες με αυστηρές προϋποθέσεις αναγνωρίζονται προς έκπτωση από τα καθάριστα έσοδα των επιχειρήσεων. Άρα εκεί νομίζω ότι οι λόγοι είναι ποικίλοι και εκεί πράγματι θα ανέμενε κανείς να είναι και η κύρια στόχευση και αν θέλετε και το κύριο βάρος των φορολογικών απαλλαγών, αν θέλουμε η φορολογία και αυτή η ειδικότερη έκφανσή της που συνδέεται με τις φορολογικές δαπάνες να είναι εργαλείο και μορφή ενίσχυσης της επιχειρηματικότητας. Φρονώ ότι το ποσοστό μιλάει από μόνο του. Νομίζω ότι είναι μία απόπειρα μεν, αλλά υπάρχουν πολλά βήματα ακόμη που μπορεί να γίνουν προς αυτή την κατεύθυνση. Η ΑΣΠΑ έθεσε και στο ερώτημά της μία επίσης ενδιαφέρουσα παράμετρο που θα πρέπει να απασχολεί σε επίπεδο νομοθέτησης. Το ζήτημα δεν είναι να φτιάχνουμε διατάξεις που εν συνεχεία θα δοκιμαστούν και υπό το πρίσμα των κρατικών ενισχύσεων δεν θα αντέξουν όταν θα κριθούν να αξιολογηθούν υπό αυτή τη βάσανο. Άρα και αυτός είναι ένας παράγοντας που θα πρέπει να απασχολεί την κάθε νομοθετική πρωτοβουλία. Σίγουρα επιθυμία στο επιχειρήν είναι να υπάρχουν εκείνα τα φορολογικά κίνητρα που θα διαμορφώνουν τις καλύτερες δυνατές συνθήκες προόδου και ανάπτυξης. Συγχρόνως όμως, και να κλείσω με αυτό και να κάνω πάλι μια σύνδεση με ένα από τους βασικούς άξονες που απασχόλησε και το συγκεκριμένο πάνελ, το επιχειρήν ζητά, ιδίως όταν μιλάμε για πολυεθνικές, για ομίλους που επιλέγουν να ασκήσουν μέρος μεγαλύτερο ή μικρότερο της δραστηριότητας στην Ελλάδα, να αντιμετωπίζονται και ελεγκτικά με τέτοιο τρόπο που δεν περιορίζεται στο αν επιβαρύνονται πολύ ή όχι στο επίπεδο του φορολογικού καταλογισμού, αλλά και σε συμπεριφορικό επίπεδο αισθάνονται ότι αντιμετωπίζονται ισότιμα, ότι δεν αδικούνται και ότι έχουν εκείνη τη μεταχείριση που αρμόζει σε κάποιον ο οποίος επιλέγει να δραστηριοποιηθεί, να απασχοληθεί και να επιχειρήσει στην Ελλάδα. Αυτά σαν μια γενική τοποθέτηση, με χαρά να ακολουθήσει και οποιαδήποτε ερώτηση και να κάνουμε και διάλογο. Ευχαριστώ, Στάθη. Συνοψίζοντας από τη δικιά μας πλευρά, νομίζω ότι μπορούμε να καταλήξουμε στα ακόλουθα. Ο προϋπολογισμός 2024 αποτυπώνει την πρόβλεψη, την προσδοκία και την επιθυμία να αναπτυχθεί το οικονομικό προϊόν της χώρας. Αποτυπώνει την παρέμβαση, την νομοθετική, να περιοριστεί η φοροδιαφυγή. Αποτυπώνει τον προβληματισμό που δημιουργεί η ένταξη των νέων τεχνολογιών στη δυνατότητα εφαρμογής νέων φορολογικών μοντέλων σε επίπεδο ελεγκτικών επαληθεύσεων και δεν αποτυπώνει, γιατί δεν υπάρχει ακόμη, ένα business plan ανάπτυξης με τη χρησιμοποίηση του εργαλείου των φορολογικών απαλλαγών, οι οποίες φαίνεται να περιορίζονται σε ικανοποίηση είτε επιμέρους ζητημάτων κοινωνικής πολιτικής, είτε συντεχνιακών συνδικαλιστικών διεκδικήσεων. Αυτά βλέπουμε εμείς συνοψίζοντας. Είμαστε ανοιχτοί σε οποιαδήποτε συζήτηση. Θέλω να παρατηρήσω ότι αυτά όλα μπορέσαμε να τα διαβάσουμε παρατηρώντας όλη τη δουλειά, την καταπληκτική δουλειά που έχει γίνει από όσους έχουν δουλέψει τον προϋπολογισμό των πολιτών, γιατί καταλάβαμε με έναν πολύ εύληπτο τρόπο τι ακριβώς συμβαίνει στην ισορροπία και στην αποτύπωση. Επομένως, ευχαριστούμε πάρα πολύ την ομάδα που δούλεψε γι' αυτό και αν έχουμε την οποιαδήποτε ερώτηση, με χαρά να συνεχίσουμε τη συζήτηση, αν και ξέρω ότι έχουμε υπερβεί κατά πολύ το χρόνο. Εγώ ήθελα να συμπληρώσω κάτι στα συμπεράσματα. Από τη δική μας την πλευρά ήθελα να πω ότι αντιμετωπίζουμε όλες αυτές τις προκλήσεις της τεχνολογίας σε σχέση με τον έλεγχο, έχοντας υπόψη την αρχή της αναλογικότητας. Έτσι, λειτουργούμε με αυτό και προσπαθούμε η χρήση να είναι μέσα στα συνταγματικά πλαίσια και ιδιαιτέρως συνετή.
Και επίσης αυτό που έχω να πω σε σχέση και με την τεχνολογία αλλά και με τις εξελίξεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αλλού, στόχος μας είναι, προκειμένου να αντιμετωπίσουμε τις εξελίξεις αυτές, να προετοιμαστούμε και νομοθετικά. Εάν μιλάμε για φορολογία κεφαλαίου, πρέπει να δούμε πώς βρισκόμαστε εμείς αυτή τη στιγμή σε σχέση με τη φορολογία εισοδήματος, για να μπορούμε να αντιμετωπίσουν οι πολίτες μας αναλογικά ένα καινούριο βάρος, παραδείγματος χάρη, ή πώς είμαστε σε σχέση με την έμεση φορολογία, σε σχέση και με την επιβολή και νέου φόρου. Επομένως, απλώς αυτό ήθελα να τονίσω, ότι μιλάμε πάντα και σκεφτόμαστε με την αρχή τη συνταγματική της αναλογικής καταβολής των φόρων και πορευόμαστε με αυτόν τον τρόπο. Κάποια άλλη παρατήρηση, κάτι? Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καταλάβατε βεβαίως ότι επίτηδες διάλεξα στο τρίτο πάνελ να είναι όλο φίλοι, γιατί έτσι πήραμε τα καλύτερα σχόλια. Λοιπόν, πολύ γρήγορα, βεβαίως δεν έχουμε χρόνο για συμπεράσματα, έχουμε εξαντλήσει το χρόνο προπολού. Πολύ γρήγορα να πω ότι σήμερα ασχοληθήκαμε με ζητήματα που αφορούσαν τη δημοσιονομική μεταρρύθμιση της χώρας τα τελευταία 10 χρόνια και κυρίως τις προσπάθειες αύξησης της δημοσιονομικής διαφάνειας. Αναλύσαμε το ρόλο του Κοινοβουλίου και την ανάγκη για την αναβάθμιση του προκειμένου να έχουμε ένα πιο δημοκρατικό σύστημα. Μιλήσαμε για την εισαγωγή νέων θεσμών, κυρίως των ανεξάρτητων δημοσιονομικών συμβουλίων και τον τρόπο που μπορούν να αυξήσουν την αξιοπιστία των εκάστοτε ελληνικών κυβερνήσεων. Την ανάγκη για την αλληλεπίδραση του ελεγκτικού συνεδρίου με τους θεσμούς αυτούς προκειμένου να καταστούν πιο αξιοποιήσιμα όλα αυτά τα συμπεράσματα. Την επίδραση των ενωσιακών κανόνων στον εθνικό προϋπολογισμό, όχι μόνο βεβαίως της Ελλάδας, αλλά και των υπόλοιπων κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Την ανάγκη βιωσιμότητας του δημόσιου χρέους, καθώς αυτό επηρεάζει όχι μόνο τη δική μας ζωή, αλλά και τις επόμενες γενναίες. Και βεβαίως στο τελευταίο πάνελ την επίδραση, τη σημαντική επίδραση της φορολογικής στη δημοσιονομική πολιτική. Δεν θα σας κουράσω άλλο, απλά παίρνοντας αφορμή από όσα ακούστηκαν στο τρίτο πάνελ για την τεχνητή νοημοσύνη, τελείως συγκυριακά χτες το βράδυ είδα μία φοβερή γελιογραφία. Συνομιλία μεταξύ δύο προσώπων, όπου το πρώτο ρωτάει: ανησυχείς πραγματικά για την αύξηση της τεχνητής νοημοσύνης? Και το δεύτερο πρόσωπο απαντάει: όχι, ανησυχώ για τη μείωση της φυσικής νοημοσύνης. Και θα ήθελα λοιπόν να πω ότι είναι πολύ σημαντικό βεβαίως ότι τόσο η γενικότερα η διοίκηση όσο και η φορολογική διοίκηση θα χρησιμοποιήσουν την τεχνητή νοημοσύνη για την αύξηση της αποτελεσματικότητάς τους και την καταπολέμηση της φοροδιαφυγής. Όμως το τρίτο πάνελ επισήμανε πάρα πολύ τους κινδύνους που μπορούν να προκύψουν από αυτή την υπερεκμετάλλευση, θα λέγαμε, της τεχνητής νοημοσύνης. Για το λόγο αυτό νομίζω ότι τόσο οι νομικοί της χώρας θα πρέπει να φροντίσουν να ανοίξει ο διάλογος και για την διασφάλιση των εγγύσεων των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και των ατομικών ελευθεριών, για την ασφάλεια δικαίου και βεβαίως για το κράτος δικαίου που τόσο πολύ συζητάμε τον τελευταίο καιρό. Επίσης είναι πολύ σημαντικό λοιπόν αυτή η φυσική νοημοσύνη να μπορεί στην ουσία να έλκει πληροφορίες και γνώση προκειμένου οι πολίτες να μπορούν να αξιολογήσουν την αποτελεσματικότητα των κυβερνήσεων και στην ουσία την αξιοποίηση των πόρων που θα προκύψουν από την αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής προς όφελός τους. Τέλος, θα ήθελα στην ουσία να ευχαριστήσω καταρχήν τα μέλη της ερευνητικής μου ομάδας που τόσα χρόνια αφοσιωμένα ασχολούνται με το έργο αυτό, όλα αυτά τα 5 χρόνια και κατά τη διάρκεια του κορονοϊού που κατέστησε πάρα πολύ δύσκολη την επικοινωνία και την προσπάθεια που κατέλαβαν κατά τη διάρκεια που εγώ είχα την εγκυμοσύνη τα τελευταία χρόνια και πραγματικά στάθηκαν, θα έλεγα, ανεξάρτητα από τη δική μου συνεισφορά. Και βεβαίως να ευχαριστήσω τους συνδιοργανωτές της σημερινής εκδήλωσης, καταρχήν το Ινστιτούτο Δημοσιονομικών Μελετών και τον Τάσο τον Αβραντίνη, το ΚΕΠΕ και τον κύριο Παναγιώτη Λιαργόβα και βέβαια την Ελληνική Εταιρεία Φορολογικού Δικαίου και Δημοσιονομικών Μελετών και την Ασπασία Τιμάλιου που είναι σήμερα μαζί μας, αλλά και τα υπόλοιπα μέλη της εταιρείας όπως τον Γιώργο το Φουφόπουλο,
την Κατερίνα κάπου εδώ τη βλέπω, την Πέρου κλπ. Επίσης, εννοείται να ευχαριστήσω όλους τους ομιλητές και τους συντονιστές της σημερινής εκδήλωσης. Δεν θα σας πω έναν, σας είπα το πρωί όμως. Και βεβαίως να ευχαριστήσω τους χορηγούς, την KPMG για την στήριξή της από την αρχή της προσπάθειας αυτής και βεβαίως προσωπικά την Γεωργία της Σταματέλου, η οποία πλέον δεν είναι και η PMG, όμως πίστεψε σε αυτή την προσπάθεια που κάναμε και μας στήριξε από την αρχή, και κυρίως βεβαίως τον Τάσο τον Αβραντίνη, τόσο με την ιδιότητά του ως συνδιοργανωτή, όσο και κυρίως την μεγάλη του συμβολή ως χορηγού στη σημερινή εκδήλωση που διαφορετικά δεν θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί. Επίσης, να ευχαριστήσω την Έφη Τιτζαντή που μαζί από το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους για τις χρήσιμες συμβουλές της στον προϋπολογισμό πολιτών, που μαζί ήμασταν και πραγματογνώμονες στη μεταρρύθμιση που πραγματοποιείται στο Γενικό Λογιστήριο, και βεβαίως να σας καλέσω όλους ένα πολύ σύντομο lunch που παραλίγο να γίνει dinner αλλά σε κάθε περίπτωση πραγματικά ευχαριστώ που παραμείνατε μέχρι αυτήν την ώρα, μολονότι είναι ένα θέμα τεχνικό και πολύπλοκο, και μας κάνατε την τιμή να συζητήσετε μαζί μας για όλα αυτά που μας απασχολούν. Να είστε καλά. Θα έλεγα ότι αν κάνω και μία κριτική στη σημερινή εκδήλωση, είναι πραγματικά η αστοχία μας να μην είναι μεταξύ των ομιλητών εκπρόσωπος από το ελεγκτικό συνέδριο, μολονότι το είχαμε σκεφτεί, αλλά λόγω του πολύ σύντομου χρόνου που είχαμε για την διοργάνωση της εκδήλωσης ήταν μια παράληψή μας. Οπότε δεσμεύομαι ότι του χρόνου θα είσαστε μαζί μας. Σας ευχαριστώ και πάλι όλους.